Και όχι, μη χιτάρεις, μη χιτάρεις. Τα να πού πάμε να το κάνουμε τα να πού όλα. Χιτάρε, τσάτ, αυτό είναι. Κυριακή αυτό. Λογικά. Τι στιγμή είναι. Δεν έχει. Ακούσατε! Φέρε. Nice. Σαν δεν κατάλαβα. Τι κόλλη είχα πάλι ρε μαλάκες. Έλα, τίποτα δεν είναι αυτό ακόμα. Θέλω 3K, ξέρεις. Εντάξει, 2 σπινιές δεν γίνεται. Αλλά 1,5 άμα πάει, θα το ευχαριστώ. Έλα, μια καλή σπινιά τώρα. Οκ. Πάμε λίγο. Ποιος είναι ο μπαμπάς σας? Ο Μάλης δεν το καταλαβαίνει αυτό το μαλάκα. Ναι, δεν πειράζει, καταλαβαίνω, το έχω φτιάξει. Ένα καλό ταμπλό. Ένα καλό ταμπλό είναι ρε μαλάκα, ένα καλό ταμπλό είναι. Ένα καλό ταμπλό είναι ρε μαλάκες, ένα καλό ταμπλό. Ένα καλό ταμπλό είναι, το είπα. Εγώ το είπα, είναι ένα καλό ταμπλό. Δεν με πιστεύατε. Άπιστοι, είστε άπιστοι μια ζωή. Έλενα! Τι κάνεις Έλενα, μπήκαμε μπόνους, εγώ πότε σε σένα. Έλενα δεν μου δίνει καλά σπιτάκια. Έλενα κάνε κάτι σε παρακαλώ. Μου δώσε 5 ευρώ στο 40 λεπτό. Αν μου τα δώσει κι αυτά Πάει. Καλή νύχτα. Ρε Έλενα 5 επί. Ρε Έλενα ξαναβάλε μας ρε Έλενα. Καλά εντάξει. Πορτοκάλι. Τι πήραμε, αρχίδια. Ουράνιο τόξο. Και το χειρότερο είναι silver. Το έχω δει που το έχουν παίξει, εγώ δεν το έχω παίξει. Τι? Δεν πληρώνω τίποτα. Κατάλαβες. Ένα ουράνιο τόξο ρε φίλε. Και με ένα ευχαριστημένος θα είμαι. Ένα αρί τουλάχιστον. Ένα δύο σπίνα αυτό. Μπράβο. Είναι καλό. Αφήστε καλά. Δεν κατάλαβα. Ωραίο το καζάνι. Δεν πειράζει, είναι καλό. Έλα, ξανά καζάνι, please. Ου, έσπασε. Έσπασε, ναι. Έσπασε. Ξανά. Nice! Πουτάνες. Ξανά. Πολλά μπρόντς. Καλά πήγε αυτό. Ξανά. Εντάξει. Μαλάκα, θα μπορούσε. Έχουμε όλο τον board ρε μαλάκα. Ένα εδώ λείπει. Μια ντάμα να κάνει connect, το πιάσαμε. Όχι.
Μαλάκα, και εδώ καλό είναι ρε. Δες. Όχι, δεν μπήκε με 5, μακάρι να μπαίνει με 5. Αλλά γι' αυτό έσπασε. Ξανά άλλη μία. Έλα, μη γάμιεσαι. Εντάξει, θα τα πάρουμε. Αναγκαστικά. Όμως που θα κάνει ένα ταμπλό εδώ base game και θα πάρουμε 2.000 και θα μπουν τα παπάρια από το στόμα σας, θα σου πω εγώ. Μακάρι ρε μαλάκα. 200 δεν τα πρέπει να έχεις. Ερακλής. Σ' άλλα στα ψάνα με σένα, σ' άλλα θα βρεις σε μένα. Αν μου κάνεις εδώ το ξανά παίρνω, αλλά δεν θα κάνω. Γαμώστε μου! Πόσα είναι? Μαξ, δεν είναι Μαξ. Μαξ είναι. Shape! Ζω. Ωραία, θα το πω εγώ. Λοιπόν, ήταν σε ένα καράβι ένας παπαγάλος και ένας μάγος. Ο παπαγάλος ήταν του καπετάνιου. Τέλος πάντων, εκεί πέρα που έκανε τα σκηνικά κάθε βράδυ, έπαιρνε ένα λαγό, τον έτριβε, λέγε ο παπαγάλος, στο μανίκι είναι, στο μανίκι. Τέλος πάντων, το μισούσε ο μάγος τον παπαγάλο. Την επόμενη μέρα ξανά κάνει το σκηνικό, πιάνει το λαγό, τον κρύβει, στο καπέλο είναι, στο καπέλο. Αυτό γινόταν κάθε εβδομάδα. Κάποια στιγμή τρακέρνει το καράβι και ένα παγόβουνο, βυθίζεται και μείνει μόνο οι επιζώντες ο παπαγάλος και ο μάγος πάνω σε μια σανίδα. Στη μια άκρη ο παπαγάλος, στην άλλη άκρη ο μάγος. Περνάνε εβδομάδες, μήνες, γυρνάει και κάνει ο παπαγάλος. Ένα σε παραδέχομαι, πού το έχεις βάλει? Κατσούνι! Κατσούνι! Το πούπο! Άντε το πούπο! Άντε το πούπο!